Ναι. Όλοι έξω και είναι ασφαλείς. Ορίστε, πάρτε μια κουβέρτα. Είσαι καλά, Όλαφ? Ω, ναι. Αυτό θα πει να ελέγχουμε ό,τι μπορούμε όταν όλα μοιάζουν εκτός ελέγχου. Εντάξει, δεν καταλαβαίνω. Άκουγες μία φωνή, αλλά δεν σκέφτηκες να μου το πεις? Δεν ήθελα να σ' ανησυχήσω. Υποσχεθήκαμε να μην κρατάμε μυστικά μεταξύ μας. Απλά πες μου, τι συμβαίνει? Ξύπνησα τα πνεύματα του μαγεμένου δάσους. Αυτό είναι το τελευταίο πράγμα που περίμενα να ακούσω. Κάτσε, το μαγεμένο δάσος? Αυτό που μας έλεγε ο πατέρας? Ναι. Γιατί το έκανες αυτό? Εξαιτίας της φωνής. Ξέρω ότι ακούγεται τρελό, αλλά πιστεύω ότι αυτό που με καλεί είναι καλό. Πώς το λες αυτό, Έλσα? Κοίτα το βασίλειό μας. Το ξέρω, αλλά η μαγεία μου το νιώθει. Εγώ το αισθάνομαι. Εντάξει. Οχ, όχι. Τι είναι πάλι? Δαξωτικά. Κρίστοφ! Μας έλειψε! Μπάμπη. Η ζωή δεν είναι ποτέ βαρετή με εσάς τις δύο. Ελπίζω να είσαι προετοιμασμένη γι' αυτό, Έλσα. Τα θυμωμένα μαγικά πνεύματα δεν είναι για τους λιγόψυχους. Γιατί είναι θυμωμένα? Τι σχέση έχουν όλα αυτά με την Αρεντέλα? Για να δω τι μπορώ να δω. Το παρελθόν δεν είναι αυτό που φαίνεται. Μια αδικία απαιτεί να επανορθωθεί. Η Αρεντέλα βρίσκεται σε κίνδυνο. Πρέπει να βρεθεί η αλήθεια. Χωρίς αυτήν, δεν βλέπω μέλλον. Δεν βλέπεις μέλλον? Όταν κάποιος δεν βλέπει μέλλον, το μόνο που μπορεί είναι να κάνει μια νέα αρχή. Μια νέα αρχή είναι να πάω στο μαγεμένο δάσος και να βρω αυτή τη φωνή. Κρίστοφ, να δανειστώ το κάρο και τον Σβέν. Δεν νιώθω πολύ άνετα με αυτή την ιδέα. Δεν θα πας μόνη σου. Άννα, όχι. Έχω τις δυνάμεις μου για προστασία. Εσύ όχι. Με συγχωρείς. Ανέβηκα το βουνό του Βορρά, επέζησα με παγωμένη καρδιά, σε έσωσα από τον πρώην μου και όλα αυτά χωρίς δυνάμεις. Οπότε θα έρθω μαζί σου, Έλσα. Κι εγώ θα οδηγήσω. Θα φέρω τα σνακ! Θα φροντίσω εγώ τους δικούς σας. Μην τους αφήσεις να επιστρέψουν στο βασίλειο μέχρι να γυρίσουμε. Φυσικά. Ας τους ενημερώσουμε. Άννα. Ανησυχώ για την Έλσα. Πάντα φοβόμασταν ότι οι δυνάμεις της είναι πολύ ισχυρές για αυτόν τον κόσμο. Τώρα πρέπει να προσευχηθούμε να είναι αρκετές. Μην ανησυχείς, θα την προσέχω.